Γεια σας και καλώς ήρθατε. Η μαθήτριά μας Μαρή μας ρώτησε ποια είναι η διαφορά των λέξεων αλλά και αλλά. Έτσι αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο για να απαντήσω στην Μαρή αλλά και σε όλους εσάς που ίσως να έχετε την ίδια ερώτηση. Στείλτε μας κι εσείς τις δικές σας ερωτήσεις και θα τις απαντήσουμε σε ένα από τα μελλοντικά μαθήματα. Λοιπόν, ας πάμε στο μάθημα. Τι σημαίνει αλλά και τι σημαίνει αλλά? Ας δώσουμε δύο παραδείγματα. Μπορούμε να πούμε άλλα σου λέω και άλλα καταλαβαίνεις και εννοούμε ότι σου λέω κάποια πράγματα και καταλαβαίνεις κάτι διαφορετικό, κάτι άλλο. Επομένως, η λέξη άλλα έχει την έννοια του διαφορετικού, αυτού που δεν είναι το ίδιο. Βεβαίως, η λέξη αυτή είναι αντωνυμία και βεβαίως έχει αρσενικό, θηλυκό και ουδέτερο. Μπορούμε να πούμε για παράδειγμα «ο άλλος μου εαυτός», «μία άλλη μέρα» ή «ένα άλλο βράδυ» κτλ. Από την άλλη μεριά έχουμε το αλλά. Το αλλά δεν αλλάζει και χρησιμοποιείται για να δείξει την αντίθεση. Για παράδειγμα λέμε «Ο Νίκος μου είπε ότι θα έρθει, αλλά κάτι του έτυχε και δεν θα μπορέσει». Ή «Ο Ανδρέας ήθελε να πάει διακοπές στο εξωτερικό, αλλά τελικά δεν πληρώθηκε και δεν έχει αρκετά λεφτά να το κάνει». Καταλαβαίνετε τώρα την διαφορά των δύο αυτών λέξεων? Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να απάντησα στην ερώτηση της Μαρή και να βοήθησα όλους εσάς να καταλάβετε καλύτερα αυτή την αντωνυμία. Όπως σας είπα, στείλτε μου τις δικές σας ερωτήσεις και θα τις απαντήσω σε ένα από τα μελλοντικά μαθήματα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας!